Παναγιώτη, φώτο. Μία γρήγορη. Παναγέλα, σιτ. Μπράβο, Βαλεντίνα. Δοξάτη Άννα Μαρία. Ζωγράφη Ιωάννα Μαρία. Πεταλάδη Ορσία. Χρύσα Μανελάκη. Χατζηβάσιλα Κωνσταντίνα. Κουλοχέρια Μαρία. Πέτρο Κατερίνα. Μαυρίδου Χαριτίνα. Χρυσοχοίδη Βαλέρια. Ο κύριος Νίκος Νταβέλας. Προπονητής της ομάδας κύριος Λεΐδης Κωνσταντίνου. Ευχαριστούμε πολύ. Πριν να πάμε στη δεύτερη ομάδα, να πω κάτι να τα ακούσουν βασικά οι άνθρωποι που είναι απ' έξω. Τα κορίτσια όταν τελειώνουν τις αγωνιστικές τους υποχρεώσεις, οι προπονητές τους έχουν μάθει να μαζεύουν. Τι μαζεύουμε κορίτσια, να πούμε? Τι? Μαζεύουμε όλα τα μπουκάλια πριν να φύγουμε από το γήπεδο. Παρακαλώ πολύ να κάνουμε το ίδιο πράγμα και οι γονείς δεν είμαστε απ' έξω. Φεύγοντας να μαζέψουμε τα σκουπίδια που δημιουργήσαμε. Ευχαριστώ. Προχωράμε στην απονομή για τη δεύτερη θέση και αργυρό μετάλλιο. Παρακαλούμε ο κύριος Τρενταφυλόπουλος να έρθει να κάνει την απονομή. Δεύτερη θέση λοιπόν πρασινένιο μετάλλιο Ροδίων Άθλησης. Κατερίνα Ζουρανάκη. Σοφία Καλημεράκη. Ανατολίκη Κυροπούλου. Παλιώτη Μονικάριου. Χριστίνα Κόλαρου. Ιωάννα Κρόου. Άννα Μαρία Ρουσάκη. Ιωάννα Καρατερίδου. Δήμητρα Μαύρου. Τις μπάλες στο καρότσι, παρακαλώ. Όλες τις μπάλες στο καρότσια. Μαριάννη Κυρισσάκη. Ευελίνα Κυριακοπούλου. Βάλια Βερίνη.
Βασιλική Ευθυμίου. Ιουλία Τζατζάκη. Προπονητές της ομάδας, κύριος Νικόλας Ασμανίτης και κύριος Νίκος Αφρής. Συγχαρητήρια, συγχαρητήρια, μπράβο όλοι. Κύριε Τρεταφυλόπουλε, θα μας κάνετε την τιμή και για την πρώτη θέση. Πρώτη θέση και χρυσό μετάλλιο, Προεδριακός Σύλλογος Φίλων Ποδοσφαίρισης Ευθυμής. Δέσποινα Τελειώργη. Ευρυδίκη Μαχιδάκη. Λιδία Σκατσά. Φωτογραφία. Αγάπη Λερέντζου. Νομική Γελιοπούλου. Σοφία Χριστοδούλου. Χρύσα Σκαλτσά. Δανάη Χατζιάννη. Νίσα Ισμαήλη. Χρύσα Ματζιάρη. Αγγελική Βίτου. Εσμεράλδα Κουροπούλου. Ηλέκτρα Σκαρτσίλη. Ιουστίνα Μαρτατζή. Προπονητής της ομάδας ο κύριος Νίκος Τσιντομινάς. Θα παρακαλέσουμε την κυρία Κατερίνα Κώτη Ζαχαριά να μας κάνει την τιμή να απονείμει το κύπελλο στη νικήτρια ομάδα. Αρχηγός της ομάδας να παραλάβει το κύπελλο. Συγχαρητήρια, συγχαρητήρια, μπράβο σε όλες. Συγχαρητήρια σε όλα τα κορίτσια, πρώτες, δεύτερες, τρίτες, τέταρτες. Μπράβο σε όλες. Να παραταχθούμε όλοι μαζί και να βγάλουμε τη συνηθισμένη αναγνωστική φωτογραφία. Πώς θα το κάνουμε, να ανακατευτούν όλοι φίλε, έτσι. Όπως κάθεστε στάτη. Κορίτσια, να γίνουμε όλοι ένα πράγμα εκεί που στέκεται για όλα.
Ανάκατη. Αυτά. Προσπαθήστε να ανακατέψουμε τα χρώματά μας. Μπλε, πράσινα, κόκκινα. Νίκο. Νίκο. Φέρτε το πάνω. Ηλία, είμαστε στο κόλλητο. Η φωτογραφία μας θα περιέχει έναν μηνατάκι. Νίκο, άνοιξε το. Κορίτσια, Βαλέρια. Κατερίνα. Ορίστε. Εσείς πού είστε, ελάτε το παλιά μας. Ελάτε. Ελάτε κι εσείς. Κάντε λίγο πιο πίσω, χωρίς να κόβουμε τα κορίτσια. Χωρίς να κόβουμε. Να καταφέρετε τα κορίτσια, καλύτερα, είναι κάτω. Δύο. Μπορείτε να τελειώσετε την λόγο. Θέλω να βγάλουμε μια-δυο φωτογραφίες, θα μπω κι εγώ. Με τον μικρόφωνο. Εδώ, κύριε Κατερίνα, εδώ. Σε παρακαλώ μπροστά. Εδώ. Εκεί. Μπροστά σας. Καρδίνα, δεν φεύγεις. Η κυρία ήρθε εδώ να μπει δίπλα σας. Cheese. Say cheese. Το πανό μας είναι η κόντρωση. Κάτι δεν πάει καλά με το πανό, θα το βελτιώσουμε. Για να πάμε παιδιά. Σε ό,τι συμβαίνει δεν είναι τα κορίτσια μόνο τους. Είμαστε όλοι μαζί για τον Θεό. Δεν θα ξαναδεχτούμε να συμβεί τέτοιο περιστατικό κοντά μας. Cheese. Για πάμε. Cheese. Και είναι και ένα βόλιο που έχω μαζί ο συνήθως. Πάμε και ένα βόλιο. Με το 3. Βόλιο μαζί. 1, 2, 3. Όπως θα το κάνουμε. 2 λεπτά. 1, 2, 3. Συγχαρητήρια σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Καλό βράδυ, καλή πρόοδο στα παιδιά μας. Συγχαρητήρια κορίτσια. Μπράβο σας.